Super σας μαζί με έναν φίλο μου. Οκ, πώς κάνουμε friends, ξέχασα. Πώς μπορούμε να παίξουμε μαζί? Φρούντς, που δεν έχει φρούντς. Friends. Α, οκ. Πώς θα γίνουμε, πού πηγαίνεις στα friends? Α, πρέπει να έχω παίξει. Γιατί δες, νομίζω πρέπει να έχω παίξει, οκ. Αν θέλεις μίλα, οκ. Στο μικρόφωνο. Μη φωνάξει, έλα. Μη φωνάξεις. Boy. Ναι, οκ. Μπορώ να στείλω σε φίλο μου. Friends, οκ. No friends allowed, nervy, club. Invite all. Click to find a club. Παιδιά, no friends. Παιδιά, έχουμε φτάσει στους 3 subscribers. Γι' αυτό πατήστε το like και το subscribe, ok. Πού είναι? Πού είναι? Ok, πρέπει να έχω friends. Πρέπει να παίξω. Πώς μπορούμε να κάνουμε friends? Ok, περίμενε. I don't have friends. I'm poor man. Gift climb, no. Μπορώ να μπω σε clan. Μπορώ να μπω σε clan και να μπεις και εσύ στο clan και να με κάνεις friend. Οκ, να σου πω πως θα λέγεται το clan για να πας να το βρεις. Click to find a club. Πρέπει να έχω 50 trophies. Πρέπει να παίξω έστω και μία. Ναι. I'm kidding you. Οκ, παιδιά, θα παίξω λίγο μόνος. Θα μπει και αυτό σε λιγάκι. Ο φιλαράκος μου. Ή Fashion Head. We will not fear the puny and pot. Τέλεια. Είμαστε Space Crew. Okay, είναι 2 imposters. Okay, τότε πάμε να τέτοιο. Χρειαζόμαστε τα quest να κάνουμε. Okay, δεν είναι εδώ. Εδώ είναι. Εύχομαι να είναι εδώ. Α, καλά, στο quest, στο vent είναι. The player jumped into the vent. Oh. Το ίντερνετ, οκ, παιδιά, είναι ο mauve. Guys is mauve. Guys is purple. He's go to the vent and he's going the vent in front of me. Περιμένετε. Παιδιά, συγγνώμη για τα αγγλικά μου, συγγνώμη για τα αγγλικά μου. So much happiness, man. Περιμένετε. Κάνω record τελικά. Και θα περάσω καλά. Περιμένε. Guys is purple. He's don't kill nothing. He's vent in front of me. Αυτός είναι ο φίλος μου. Θα μπεις. Βγες και ξαναμπες, οκ. Εντάξει, θα βοηθάρω τον Purple. Ας κλείσω λίγο το μικρόφωνο, δεν θέλουμε να... Όλοι στον κόκκινο! Θα παζεί τραγούδια. Είσαι imposter! Οκ. Τώρα είναι πορτοκαλί, είναι ο mauve. Ακούστε με. Θα πάω μακριά από το mauve. Happy. Τι κριντζιές κάνουμε. Happy. Is
raining tacos from out of the sky. Tacos, you need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, it's raining tacos. I need the dream. Tacos, all you can eat. Ladies and gents, G's and me. Παιδιά, δείτε 1000 IQ τώρα. Δείτε. Δεν θα κάνουμε τίποτα. 1000 IQ. Yum, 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 da-da-dee, yum. It's like a dream. Δεν μίλα κατά κάποιον. Ακούγομαι. Okay. Ακούστε με, παιδιά. Guys, hear me. Is purple. He is purple. Just vote him. It's purple. It's purple. Guys, hear me. It's purple. It's purple. It's purple. Hear me, guys. It's purple. I know because he's killed in front of me. He's killed in front of me, and I just run. Okay. Is purple. He's vote him. Purple. Vote purple. Vote purple. Guys, it's purple. We gonna win. Ναι, παιδιά, νικήσαμε. Δεν παίζει. Δες. Από την αρχή το είπα. Victory. Πάνω μου όλοι μου έκαναν like. Το βγάζεις στο YouTube. Καλά, αυτό ήταν ένα strange. All tasks completed. Γιώργο, θα προσπαθείς να μπεις. Μπήκες. Τώρα μπορώ να σου στείλω για friend. Πρέπει να το αγοράσω. Wow, I got cherry. I got a bullet with. Δεν θα τέτοιο. Rules, leaderboard. Παιδιά, θα μπεις. Οκ. Τελικά δεν θα παίξουμε με τον φίλο. Οκ. Πάμε άλλο ένα. Παιδιά, choose a rule. No card yet. Match. Μπήκαμε τη μία. Για να ξέρετε, παίζω από υπολογιστή Super Sass. Αν θέλετε να το κατεβάσετε κι εσείς και να παίξετε Super Sass, πηγαίνετε στο Play Store και σε άλλες εφαρμογές, γράψτε απλά Super Sass και το κατεβάζετε. Περιμένετε, ακούγομαι και στο παιχνίδι. Όχι, κυρία μου, η οθόνη. Justice will be served. Πήραμε σέριφ. Ο φίλος μου βάζει όλη την ώρα. Τώρα τι έβαλες? 2J. You are the sheriff of justice. Your skill can attack and eliminate imposters. But beware, if you attack the wrong person, you will be eliminated. Okay. Τι ακούνε τα ματάκια μου? Space kill. You wrongfully killed a space crew, and thus you're eliminated. Fortunately, there's a doctor in this round who will come to your rescue. Stay put. Τώρα θα δούνε σας. Με πήρε. Ο imposter είναι μπλε. Ο imposter είναι μπλε. Ο imposter είναι μπλε. Ο imposter είναι μπλε. Οκ. Ο imposter είναι μπλε. Ο imposter. Ναι, αλλά ο imposter είναι μπλε. Τι στο.
δική σου δουλειά εδώ είναι να κάνεις καφέδες γαμώτα. Τι ακόμα. 49. Παιδιά, αυτό το βίντεο θα ανεβαστεί. Εντάξει, και ένα purple one. Purple is good. Ρε, λες τον εαυτό σου. Μπαμπαμπούι. Παιδιά, λέει ο Purple ότι αυτός, ότι Purple is good, ότι ο εαυτός του είναι καλός. Ναι. Ο Shrek. Όχι, μην τολμήσεις και το βάλεις. Όχι, παιδιά. Ναι, πάμε λίγο. Όλοι στον Coxia Bunch. Μπορείς να το σταματήσεις. Stackman, skibidi-skibidi-dum-a-dum. Γιατί βάζεις, κάνεις copyright. Βγάλε αυτό, κάνεις copyright. Θα φάω ban. Δεν πρέπει να φάω copyright. Συγγνώμη YouTube, αν το δεις αυτό το βιντεάκι YouTube, μην τολμήσεις και... Γιατί είναι τραγούδι που είναι πάρα πολύ διάσημο και το ξέρουν πολλοί και ότι... Όχι αυτό που νομίζω. I'm gonna eat so okay no more. I'm gonna take my car to McDonald's. I'm gonna eat so okay no more. I got the burgers in the bag. Τι ακούμε, βγάλ' το! Θα το ανεβάσω, περίμενε. Παιδιά, θα το κλείσουμε μετά από αυτόν τον γύρο, ok? Yeah. Και να μην ξεχάσετε να πατήσετε like και subscribe για να φτάσουμε τους 50 subscribers για να μπορούμε να κάνουμε live και να παίξουμε όλοι μαζί, ok? Task is complete! No way! Νικήσαμε από τα tasks! Όλοι σε μένα! Justice ain't gonna dispense itself. Ναι, οκ. Παιδιά, είδατε όλοι μου κάνουν like, γι' αυτό κάντε και like στο βίντεο. Sheesh. Ok, άστο, δεν το έχω. Copyright! Παιδιά, θα το κλείσουμε κάπου εδώ. Παίζει να ξαναπαίξουμε αυτό το παιχνίδι. Γεια, και θα τα πούμε σε ένα άλλο. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.